έτσι βάλουμε λίγο χαμόγελο στα χείλη μας, κλείνοντας την σημερινή εκπομπή. Γυρνώντας πίσω πολλά χρόνια, ίσως οι νέες γενιές δεν το ξέρουν πολύ καλά. Οι γενιές οι δικές μας μεγάλωσαν με αυτές τις ελληνικές ταινίες. Με αυτήν θα πάμε τώρα να ασχοληθούμε, με ένα σπίτι το οποίο ήταν σπίτι σταθμός. Μιλάμε για την οικία Κοκοβίκου, την περίφημη οικογένεια Κοκοβίκου, με τους ανεπανάληπτους, την Μάρο Κοντού και τον Γιώργο Κωνσταντίνου, σε αυτή την καταπληκτική ταινία. Η κυρία Ευαγγελία Καταρτζή, η Διευθύντρια του Μουσείου Σχολικής Ζωής και Εκπαίδευσης, είναι μαζί μας για να μας μιλήσει για το νέο ρόλο που θα παίζει αυτή η περίφημη οικία Κοκοβίκου, γιατί είναι υπαρκτή, έτσι. Ακριβώς είναι υπαρκτή και μπορώ να σας... Εδώ τη βλέπουμε. Και πραγματικά δεν έχει αλλάξει τίποτα, έτσι, κυρία Καταρτζή. Έχει γκρεμιστεί ένα πολύ μικρό μέρος, αλλά η περίφημη σκάλα, από όπου εκεί διαδραματίζονταν τα Εκεί έβγαινε η γειτονιά, έβγαιναν οι γειτόνισσες για να πλώσουν τα ρούχα και για να πούν και τα κουτσομπολιά. Ακριβώς, και για να μας δείξουν και τα ήθη της εποχής, βεβαίως, γιατί πράγματι είναι μια ταινία του 1965, σε σκηνοθεσία του Τζαβέλ, με τους πολύ αγαπημένους μας Μάρο Κοντού και τον Γιώργο Κωνσταντίνου και πολλούς άλλους ηθοποιούς. Και βέβαια σήμερα είναι πραγματικά μια μέρα χαράς και αισιοδοξίας, γιατί αυτό το οποίο παλεύαμε και ως Μουσείο Σχολικής Ζωής και Εκπαίδευσης, δηλαδή να διατηρηθεί αυτό το δείγμα της πραγματικά εξαιρετικής αρχιτεκτονικής, ένα από τα ελάχιστα σπίτια που σώζονται πλέον στην Πλάκα, γίνεται πραγματικότητα με μια απόφαση που πήρε το Υπουργείο Πολιτισμού, το οποίο θα αναδείξει και θα αποκαταστήσει το κτίριο, ώστε να είναι επισκέψιμο πλέον και θα λειτουργεί ως πολιτιστικός χώρος και θα προβάλλονται ταινίες, μια πρόταση την οποία είχαμε κάνει και εμείς ως μουσείο. Γιατί είναι αλήθεια ότι και εμείς το αγαπήσαμε και αυτό και την Οδό Τρυπόδων, την ιστορία της οποίας στην Οδό Τρυπόδων βέβαια βρίσκεται το κτίριο, στην Οδό Τρυπόδων 32, την οποία ιστορία προσπαθούσαμε να αναδείξουμε με όλες τις δράσεις που κάνουμε ως μουσείο. Και θα μας τις πείτε αυτές, για να σταθούμε όμως στο συγκεκριμένο τώρα κτίριο. Για πείτε μας λίγο την ιστορία του, γιατί η ιστορία του αυτή πάει πολύ πίσω έτσι στα χρόνια. Ακριβώς. Είναι από τα χρόνια της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας. Συνδυάζεται και συνδέεται με μια στιγμή της Ελληνικής Επανάστασης του 1821, γιατί εκεί ήταν και το σπίτι που ζούσε ο δικαστής, ο Τούρκος δικαστής, ο Χατζή Χαλίλ Εφέντης. Αυτός λοιπόν, όταν ξέσπασε η Επανάσταση στην Πελοπόννησο και φοβούμενοι οι Τούρκοι, ζητήθηκε λοιπόν από αυτόν να επικυρώσει μία απόφαση σύμφωνα με την οποία θα έπρεπε να σφαγιαστούν όλοι οι ενήλικοι άρενες Αθηναίοι. Ο Τούρκος λοιπόν αυτός δικαστής αρνήθηκε να υπογράψει μια τέτοια διαταγή και όταν αργότερα όμως ξέσπασε και η Επανάσταση στην Αθήνα, τότε τον φυλάκισαν στην Ακρόπολη, μεταφέρθηκε στην Κωνσταντινούπολη, όπου και βρήκε φρικτό θάνατο. Μάλιστα ο αθηνογράφος ο Καμπούρογλου είχε προτείνει ένας δρόμος να είναι αφιερωμένος, να συνδέεται με το όνομα του, πράγμα το οποίο δεν έγινε ποτέ. Αυτή λοιπόν την ιστορία του κτηρίου προσπαθούμε και εμείς να αναδείξουμε, αν και περισσότεροι βέβαια που έρχονται στην Πλάκα, γιατί έρχονται πάρα πολλοί, για να δούνε την γνωστή ταινία, το γνωστό σπίτι, το μπλε αυτό σπίτι από την ταινία. Εμείς όμως ταυτόχρονα τους μαθαίνουμε και την υπόλοιπη ιστορία, γιατί η Πλάκα συνδέεται με πολλά ιστορικά γεγονότα και με την Επανάσταση του 1921 βεβαίως. Λοιπόν, και θέλω να μας πείτε τώρα για το σπουδαίο έργο που κάνει αυτό το συγκεκριμένο Μουσείο Σχολικής Ζωής και Εκπαίδευσης, κυρία Καταρτζή, γιατί διοργανώνεται αυτούς τους περιπάτους που συνδέουν, έτσι, τον σύγχρονο άνθρωπο με την ιστορία του. Ακριβώς. Είναι ένας διαφορετικός τρόπος να προσεγγίσουμε την ιστορία και ως ενήλικες αλλά και ως παιδιά. Γι' αυτό διοργανώνουμε περιπάτους και εκπαιδευτικές δράσεις και για σχολικές ομάδες αλλά και για ενήλικες. Και πράγματι πάρα πολύ συχνά έρχονται Αθηναίοι, οι οποίοι δεν ξέρουν την ιστορία της Πλάκας, δεν ξέρουν την ιστορία του δρόμου, που η Τρυπόδων θεωρείται ότι είναι ο αρχαιότερος δρόμος όχι μόνο στην Αθήνα, αλλά σχεδόν σε όλο τον κόσμο. Είναι ένας δρόμος που επί 2.500 χρόνια φέρνει το ίδιο όνομα, το οποίο ονομάζεται ακόμη από τον Παυσανία. Είναι ο δρόμος που συνέδε την αγορά με το αρχαίο θέατρο, ο λαμπρότερος δρόμος της αρχαίας Αθήνας,
όπου οι Αθηναίοι έκαναν τη βόλτα τους, θαυμάζοντας βέβαια τους τρίποδες που ήταν δεξιά και αριστερά στο δρόμο. Εξού και το όνομα τρυπόδων. Μάλιστα. Και δυστυχώς ένας μόνο από αυτούς σώθηκε, είναι το περίφημο μνημείο του Λυσικράτη, που βρίσκεται στην πλατεία και το απολαμβάνουμε, ή γνωστός Αθηναίος ως φανάρι του Διογέννη. Και αυτό με πολύ μεγάλη ιστορία, την οποία και αυτή προσπαθούμε να την Τι ωραίο είναι όλο αυτό. Παίρνετε, αγαπητοί φίλοι, γιατί και εγώ δεν το ήξερα και δεν ήξερα όλο αυτό που κάνετε. Η Μαρία Παύλου, η αρχισυντάκτριά μας, σας γνωρίζει πολύ καλά και ήθελε πραγματικά να το κάνουμε γνωστό και στον υπόλοιπο κόσμο. Τι ωραίες επισκέψεις είναι αυτές που διοργανώνετε και πραγματικά με πόσο πολύ ωραίο τρόπο κάνετε το μάθημα της ιστορίας, εγώ θα έλεγα και στα μικρότερα παιδιά, ώστε να μην είναι βαρετό. Μέσα από μια επίσκεψη, βλέποντας τον χώρο και η διδαχή της ιστορίας γίνεται σε πραγματικό χρόνο. Τι πιο ωραίο είναι αυτό. Ακριβώς, και μάλιστα το κάνουμε και σε πολύ μικρά παιδιά, γιατί δεχόμαστε και παιδιά και προσχολικής ηλικίας, από την ηλικία των 3 και των 4 ετών. Και είναι μεγάλη μας χαρά ότι πριν από αυτή την οικία βοηθήσαμε να διασωθεί και μια άλλη ιστορική οικία, το σπίτι που πέθανε ο ποιητής ο Κώστας Παλαμάς, που βρίσκεται λίγο πιο κάτω, και αυτό πάλι με πάρα πολλές δράσεις, και πιστεύουμε και εμείς αφήνουμε έτσι το δικό μας λιθαράκι στη διάσωση είστε το καμπανάκι που χτυπάει για αυτό που πρέπει να ενσκύψει επάνω η ελληνική πολιτεία. Λοιπόν, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ, κυρία Καταρτζή, και για την συνομιλία που είχαμε και για αυτό το πολύ σπουδαίο που κάνετε. Να είστε καλά. Καλό απόγευμα και σε εσάς. Σας ευχαριστώ πολύ. Εμείς σας ευχαριστούμε πολύ. Κυρίες και κύριοι, εδώ θα σας αποχαιρετήσουμε. Παραδίδουμε στο κεντρικό δελτίο ειδήσεων με τον Απόστολο Μαγκυριάδη. Να είστε όλοι